lives in my blood. I was born to spit at the core. This kept me warm through the storms of winter. Ignore the pain, the struggle when it's time for dinner. We huddle together and grind. Rain or shine, survive the weather. Forget about chains and spinners. Throw me a bone, I'm just trying to raise my litter. It made me bitter, eventually made me sicker. So when the heat's on, we don't get pregame jitters. We go to work, man, dick in the dirt. We took him to church for chicken and some teenage strippers. Living life by the sea. Τη γενιά του 90 και το 2000 που δεν υπήρχαν μόδες να ακολουθήσεις, το σκέιτ ήταν πρώτα μεταφορικό. Ήταν να πας στο σχολείο με έναν διαφορετικό τρόπο, πιο γρήγορο. Και άμα είχες κάτι φορά μπροστά, ήταν τρελό. Μετά σιγά σιγά μαζευτήκαν παρέες, φτιάχτηκαν σποτς. Βάζαμε καφάσια, δηλαδή ένα σίδερο. Υπήρχαν η πρώτη φάση, η δεύτερη. Εγώ ανήκω στην τρίτη γενιά σκέιτερ, γεννημένο στο 90. Βλέπαμε τους μεγαλύτερους τι κάνανε, που ήταν και πολύ λίγοι και κάναμε κι εμείς ό,τι μπορούσαμε. Αλλά δεν υπήρχε ούτε το ίντερνετ να δεις τι κάνουν έξω για να προοδεύσεις και στην αφόρα, ούτε τίποτα. Από το μικρός είχαμε ξεκινήσει όλη η παρέα και πήρα ένα πατίνι από τα μούφα. Whoa, we gonna job, the room with the mob, a fake facade to get it just to make me large. I roll a 7 and 9 just to break the yard. Κάνω 15 χρόνια, 13 χρόνια σκέιτ, κάνω με μια παύση 2,5 ετών. Ήταν η παρέα, αλλά μετά δεν ήξερα τι γίνεται με κόλπα και τέτοια. Και μετά μόλις είδα ότι ήταν λίγα τα παιδιά εκεί πέρα που κάναμε, μια μεγάλη παρέα, πιο μεγάλη συνεχεία. Και μου λένε, κάνε λίγο με αυτό. Ας πούμε, μου δώσανε το δικό του σκέιτ, γιατί είναι μεγαλύτερο. Και από τότε κόλλησε. Και σιγά σιγά και αυτό το πάρκο, 7 χρόνια έχει που έχει φτιαχτεί. Υπήρχαν έκαθεν σαν πίστα πατινάζω εδώ. Αλλά βάλαμε όλο το μεράκι μας, πρώτα φτιαχτήκαν όλα τα όμπια της μεταλλικά και ξύλινα. Και τα τελευταία 3 χρόνια από το 2013 μέχρι σήμερα έχει γίνει όλο αυτό. Με τα χέρια μας εμείς, όλα τα παιδιά που βλέπεις εδώ τριγύρω, με λεφτά. Κανένας δήμος δεν έδωσε κανένα φράγκο, ίσα-ίσα δημιούργησε και προβλήματα πολλές φορές. Και όσον αφορούσε την άδεια, η οποία η άδεια ήταν ανέκαθεν χώρος για πατινάς και υπάρχει ακόμα, και με το σινεμά δίπλα, γιατί βγάζουν λεφτά ο Δήμος από το σινεμά, ενώ μας δεν μπορεί να πάρει κάτι, δήθεν ενοχλούσαν τα πατίνια μας. Τέλος πάντων, λυθήκαν αυτά τα προβλήματα, από τη στιγμή που πήγε τσιμέντο και από τη στιγμή που τρίξανε κάτι τα δόντια και είπαν ότι αυτό το χώρο δεν τον αφήνει. A hard time if your motion is still. Let me move some things around because the lyrics is ill. Abstract, you know my sticky D in here. Niggas get on and swear it's the fucking year. But yo, your girl just moved to the joint in the club in the car for crew. Bro, look. Οι καλύτεροι σκέτρες κάνουν χωρίς μουσική. Σκέτ. Θέλουν να έχουν πλήρη αίσθηση του περιβάλλοντος γύρω τους και να έχουν τα ροδάκια, το track που λένε να μπαίνει στο σίδερο. Ναι, είναι extreme sport. Γιατί άμα ένας καταλάβει, δεν σου λέω να πηδάει στον αέρα να προσπαθεί να κάνει κόλπα. Ένας να κολλήσει το πατίνι του ή να κατσάρει σε ένα πετραδάκι και απλά να είναι κοντά στο σίδερο, στο ρέι. Σίγουρα, εντάξει, είναι έτσι. Αλλά άμα ξεκινάς από μικρό δεν είναι. Δηλαδή, όσο πιο μικρό δεν καταλαβαίνει και τόσο από το. Άμα ξεκινάς μεγάλο, το παίρνει από το. Εκεί το πάρκο έχει φτιαχτεί για να μπορούν να μάθουν όλοι. Γι' αυτό έρχονται και πάρα πολλά μικρά παιδιά. Το σκέτ είναι κάτι ελεύθερο, είναι όπως η ποιήση, όπως το ράπ, όπως... Δεν έχει όρια. Ξεκινήσαμε το σκέτ για μεταφορικό, έκανα μετά γιατί βρήκα ανθρώπους που καταφυζόμαστε και έχουμε το παθήνι. Στη συνέχεια έγινε τρόπος άγνωσης, τρόπος εκτόνωσης. Status really don't matter. Everybody get right to the pit of the battle. Come on. Make a move, setting precedence. Entering your residence, the whole scene is decadence. And the feeling is true. I'm seeing feet in my crew, you seeing black and blue. Yeah. So let's go for the ride. Strap yourself in tight, and if you're bonafide, then just breathe and stop for real. And give it what you got, and just